Τι συγκροτεί και τι ορίζει το γουρουνόσκυλο. Ένα από τα αφηγήματα που έχει υιοθετήσει μια μερίδα κυρίως νεόκοπων αλλά και παλαιότερων κυνηγών είναι εκείνο που λέει ότι τα κυνηγόσκυλα σε όποιο θύραμα και αν τα στρέψεις, αυτό και θα κυνηγήσουν. Αλλά και ότι η έννοια του γουρουνόσκυλου είναι δημιούργημα κάποιων ρομαντικών της παλαιότερης εποχής. Πολλές φορές μάλιστα θα έχουμε ακούσει το στερεότυπο ότι το καλύτερο γουρουνόσκυλο προέρχεται από λαγόσκυλο. Ωστόσο, όλα αυτά αποτελούν αποκοιήματα επιφανειακών γνώσεων και δεν συνάδουν σε γνώστες του μεγάλου θυράματος. Κάνοντας μια σύντομη ιστορική αναδρομή, τόσο πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, κατά την επανασύσταση και τη δημιουργία νέων κυνηγητικών φυλών, αλλά και από τα τέλη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, θα διαπιστώσουμε ότι οι σκύλοι που προορίζονταν για τα μεγάλα θυράματα διέθεταν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Ωστόσο, το πέρασμα του ελληνικού έθνους από την αρχαία του δόξα στη ρωμαϊκή και κατόπιν στην οθωμανική του υποδούλωση σήμαινε παράλληλα και την αποκοπή του από τα τεκτενόμενα της Δύσεως, συμπεριλαμβανομένου και αυτών της κοινολογίας και κοινοτεχνίας. Εκεί που οι άλλοι λαοί επένδυαν πάνω στην κοινοτεχνία, δημιουργώντας συνεχώς διάφορες φυλές σκύλων για αντίστοιχα καθήκοντα, εμείς μέχρι προλίγου σφαδάζαμε ανάμεσα σε συγκεχημένες ταυτότητες όπως αυτή του περιβόητου Γκέκα. Δηλαδή τη φυλή της Αλάνας και του Καφενείου που ο καθένας περιέγραφε αλλά και ακόμη περιγράφει με βάση τα δικά του πιστεύω. Στη χώρα μας συνηθίζεται οι σκύλοι που χρησιμοποιούνται για το τρεχωτό κυνήγι, ακόμη και αν δεν έχουν κάποιο γνώριμο ιστορικό υπόβαθρο και γνώριμο γενεαλογικό δέντρο, να τους αποδίδουμε πολύ εύκολα την ορολογία λαγόσκυλα, γουρουνόσκυλα, αλεπόσκυλα και ούτω καθεξής. Με λίγα λόγια, για να καταλάβουμε ότι αυτή η προσέγγιση δεν έχει σοβαρή υπόσταση, αν υποθέσουμε ότι ένα σκύλο τη μία μέρα και υπό τη δική μας κρίση και υπαγόρευση κυνηγάει λαγό, την επόμενη γουρούνια και τη μεθεπόμενη αλεπούδες, ποια ιδιότητα θα πρέπει να του αποδοθεί? Αν λάβουμε υπόψη ότι ακόμη και ένας πειμενικός σκύλος, ένα τσομπανόσκυλο, κυνηγάει γουρούνια, τότε με βάση του παραπάνω σκεπτικού θα μπορούσαμε πολύ εύλογα να το αποδώσουμε τον τίτλο του γουρουνόσκυλου. Ωστόσο, ακόμη και αν κάποιες ιδιότητες ταιριάξουν σε έναν σκύλο ώστε αυτός να συμπεριφέρεται σαν γουρουνόσκυλο, δεν αρκεί ώστε να φέρει τον τίτλο. Και πράγματι, το να συμπεριφέρεται ένας σκύλος ως γουρουνόσκυλο απέχει παρασάγκας από τη συμπραγματικότητα να είναι. Πάντοτε οι σκύλοι που προορίζονταν για το μεγάλο θύραμα είχαν κατά κύριο λόγο ανεπτυγμένο το αίσθημα του θάρρους. Ο παράγοντας θάρρος που απαιτείται να αναδειχθεί στον κατάλληλο βαθμό και μορφή σε συνδυασμό με την ευστροφία. Τα γουρουνόσκυλα εις γνώση τους δίνουν μια άνηση μάχη και εκείνη που πραγματικά κανείς θαυμάζει τα προσόντα ενός τέτοιου ιχνηλάτη, τα οποία υπερτερούν έναντι των άλλων κατηγοριών, καθώς είναι κάτι άλλωστε που επιτάσσει η φύση του ίδιου του θυράματος. Πέρα από τα ψυχικά χαρίσματα του σκύλου, καθοριστικό ρόλο παίζουν και τα σωματικά, ώστε να ανταποκριθεί στο δύσκολο έργο που καλείται να εκτελέσει στις αχανείς και δασώδεις εκτάσεις που κατοικούν οι αγριόχειροι. Ψηλά και γερά πόδια για να διανύει μεγάλες αποστάσεις, μακρύ και δυνατό σώμα για ταχύτητα, αλλά και ηχηρή φωνή, βαριά ή ψηλή δεν έχει σημασία, αρκεί να είναι ηχηρή ώστε να ακούγεται σε μεγάλη απόσταση. Εν τούτοις, μπορεί ένας σκύλος να μην φέρει απαραίτητα τις προαπαιτούμενες αυτές προδιαγραφές περί σωματότυπου, ωστόσο ο ψυχισμός του να λειτουργεί με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να καταφέρνει να αντισταθμίσει αυτές τις ανεπάρκειες. Δηλαδή ένας σκύλος με μη καλό σωματότυπο, μικροκαμωμένος και με μη κατάλληλες αναλογίες σωματότυπου, μπορεί να φέρει εκείνη τη δυναμική ψυχής και να ανταποκρίνεται στο δύσκολο έργο που καλείται να εκτελέσει. Ωστόσο, αυτός ο σκύλος καταπονείται ψυχικά και σωματικά. Και αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε όταν έχουμε έναν σκύλο τέτοιου είδους, με μη κατάλληλες προδιαγραφές και έναν άλλον με κατάλληλες προδιαγραφές, που να κυνηγούν υπό τις ίδιες συνθήκες, την ίδια ώρα και το ίδιο θύραμα, ωστόσο ο πρώτος
να επιστρέφει από την καταδίωξη και από το έργο του όταν τελειώνει εμφανώς καταβεβλημένος και κουρασμένος, και ο δεύτερος να είναι πολύ πιο ξεκούραστος, διότι φέρει εκείνες τις απαιτούμενες προδιαγραφές σωματικά αλλά και ψυχικά. Ωστόσο, όλες αυτές οι ιδιότητες τείνουν να αποδειχθούν ανεπαρκείς όταν πλανάται ο θάνατος. Εκεί είναι που πρέπει η αρετή του θάρρους να υπερτερεί όλων των παραπάνω. Ένα ακόμη στοιχείο που πρέπει να χαρακτηρίζει ένα γουρνόσκυλο είναι η έμφυτη τάση του να ακολουθεί βαριές μυρωδιές. Και λέγοντας βαριές μυρωδιές εννοούμε εκείνες τις οσμές που αφήνουν τα μεγάλα θηράματα. Και εδώ είναι που η προγενετική διάθεση κάθε άλλο παρά αμεληταίος παράμετρος μπορεί να είναι. Έρχεται σε ευθεία σύγκρουση για να καταρρύψει τον ενελάδη συνήθως στερεότυπο «τα σκυλιά κυνηγούν όπου κι αν εσύ τα στρέψεις». Είναι άλλο να πασχίζεις να εκπαιδεύσεις ένα σκύλο να ακολουθεί κατά κόρον μια συγκεκριμένη μυρωδιά και άλλο αυτό να αποτελεί έμφυτη κληρονομική αρχή. Διότι όπως πολύ γνωρίζουμε, ακόμη και άλλες κατηγορίες σκύλων που δεν επαφίονται στην ομάδα 6 των ηχηλατών, όπως αφέρει πιν στην ομάδα 2 των σκύλων φύλαξης, για παράδειγμα τα λυκόσκυλα μπορούν να εκπαιδευτούν να ακολουθούν συγκεκριμένες μυρωδιές. Επιπλέον, ένα γουρουνόσκυλο πρέπει να προέρχεται από αντίστοιχους προγόνους που κυνηγούσαν εξ ολοκλήρου συστηματικώς και όχι περιστασιακώς αγριογούρουνα, φέροντας συνάμα και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία που το συγκροτούν. Πρέπει να λειτουργεί με αυτάρκεια ως μονάδα, ώστε να μπορεί μια ομάδα κυνηγών να στηρίζεται πάνω του. Εν κατακλείδη, η ολοκλήρωση του τίτλου έπεται και με τη συνέχεια του σκύλου. Δηλαδή, πέρα από τις ευχάριστες κυνηγητικές αναμνήσεις που μπορεί να μας αφήνει ένα σκύλος στο πέρασμα του χρόνου και για τις όποιες ιδιότητες και αν το χαρακτηρίζουν, οφείλει να αφήσει και παρακαταθήκη μέσω των απογόνων του. Ως εκ τούτου, ένα ολοκληρωμένο γουρουνόσκυλο, ή αν θέλετε κατά την αποκορύφωσή του, οφείλει να λειτουργεί και ως φορέας πολύτιμων γονιδίων. Όλα αυτά έχουν επιτευχθεί στο πέρασμα των χρόνων, αλλά και συνεχίζουν να επιτυγχάνονται με μία διαδικασία, αυτήν της επιλεκτικής αναπαραγωγής. Η επιλεκτική αναπαραγωγή σκύλων είναι η διαδικασία αναπαραγωγής που σκοπεύει να παράγει, να διατηρήσει ή να αφαιρέσει συγκεκριμένα φυσικά χαρακτηριστικά, διανοητικά, συνθήκες υγείας, δεξιότητες και ικανότητες. Η πρώτη χρήση επιλεκτικής αναπαραγωγής σκύλων ήταν στο να εξιδανικεύσουν τα σκυλιά ακόμη περισσότερο από το να είναι απλώς καθαρό αίμα. Πολύ πιο πριν από την γέννηση των Kennel Clubs, δηλαδή των κοινοφιλικών ομίλων, οι άνθρωποι εδώ και αιώνες έχουν εξιδανικεύσει και εξειδικεύσει τους σκύλους στο να εκτελούν συγκεκριμένα καθήκοντα. Προφανώς, κάθε επιθυμητός σκύλος έπρεπε να ενσωματώσει διαφορετικές ιδιότητες ώστε να υπερέχει σε αυτό που έπρεπε να κάνει. Ωστόσο, πολλοί πάντα θα συνεχίζουν να αναρωτιούνται για το εάν τα κορυφαία γουρουνόσκυλα γεννιούνται ή γίνονται. Και πάντοτε σε διάφορες συζητήσεις θα επικρατούν διαφορετικές και αντικρουόμενες προσεγγίσεις επί του θέματος. Σίγουρα πρώτα-πρώτα ένας σκύλος πρέπει να φέρει εκείνα τα γενετικά χαρακτηριστικά που τον βοηθούν ώστε να ξεχωρίσει από τους υπόλοιπους. Ο γενετικός παράγων παίζει καθοριστικό και σημαντικό ρόλο. Οφείλω όμως να τονίσω πως ακόμη και οι πιο πρικισμένοι από τη φύση σκύλοι, εάν δεν εκπαιδευτούν καταλήλως και δεν εξελίξουν τα χαρίσματά τους στον απαιτούμενο βαθμό, δεν θα καταφέρουν ποτέ να φτάσουν πολύ ψηλά. Αντιθέτως, έχουμε δει λιγότερο πρικισμένους σκύλους, αλλά με πείσμα και πάθος για αυτό που κάνουν, να εκπαιδεύονται στο ρόλο του αρχηγού, να αξιοποιούν την κάθε εμπειρία και ευκαιρία και εν συνεχεία να διαπρέπουν στο πεδίο. Ωστόσο, για κάτι τέτοιο απαιτούνται σαφώς και τα κατάλληλα χέρια του εκάστοτε κυνηγού που τον καθοδηγούν. Είναι γνωστό πλέον ότι τα γονίδια αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον σε μια συνεχή ενεργοποίηση και απενεργοποίηση. Στην πραγματικότητα, τα ίδια τα γονίδια έχουν και εκφράζουν διαφορετικά κατά περίπτωση αποτελέσματα σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Και λέγοντας περιβάλλον,
επαφίεται μέσα και σε αυτό ο σημαντικός, όπως προείπαμε, ρόλος του εκάστοτε χειριστή του σκύλου. Βέβαια, στον κόσμο των σκύλων, ίσως η λέξη γουρνόσκυλο για να επιτευχθεί αποτελεσματικός και σφαιρικός θα συνεχίζει να είναι το πιο δύσκολο πράγμα από το να φαίνεται.